Μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε μπουσάρα, μπράβο. Μπράβο την Άρια. Έλα. Εδώ Άρια, μπράβο. Έλα, φέρ' το. Μπράβο κορίτσι, μπράβο. Εδώ. Έλα, μπράβο. Εδώ. Μπράβο, έλα. Μπράβο! Μπράβο! Απορτ, boss, εδώ, boss, μπράβο! Οπ, εδώ, απορτ. Έλα, γόρι μου, οπ. Κουντό. Απορτ, μπράβο το αγόρι μου, φέρνει. Φέρνει αγόρι μου, εδώ είπα, εδώ μπουσάρε, μπράβο. Μπράβο, boss, μπράβο ρε. Μπράβο την Άρια, μπράβο, έλα Άρια. Μπράβο. Την πήρα! Την πήρα! Μπράβο Άρια. Άντε γάμο το. Έλα κορίτσι μου, έλα. Φέρ' το. Πού είναι? Η τοξιά που είναι? Κάτω την πήρε. Η άλλη δεν την έχει. Κάτω την πήρε. Να την. Να, μπράβο Άρια. Να, Γκρέτα, έλα, γράφω. Πήρες πρώτο, μπράβο ρε Άρια. Πήρες πρώτο, μπράβο ρε Άρια. Μπράβο κουπλάρα μου. Μπράβο, την πήρες πρώτο. Όχι. Μπράβο, Απορτ, μπράβο. Εδώ. Μπράβο Άρια. Μπράβο Άρια, έλα. Μπράβο το κορίτσι μου. Έλα, μπράβο σου. Εδώ. Φέρ' το. Μπράβο Άρια. Μπράβο. Έτσι. Να την βλέπω κάτω. Όχι, να αφήσω δει. Την βλέπω κάτω, μαλάκα. Ετοιμάς. Εδώ μπροστά είναι. Έπεισε. Σκόθηκε. Έπεισε. Μπράβο ρε μπος. Μπράβο ρε μποσάρα μου, μπράβο. Φτάνω στη φέρμα του Μπος και είσαι που τον διακρίνω μέσα σε σφαίρες.
Η πήρα! μέτρα λέει. Βλέπω πάνω. Θα φύγει πάνω, πρόσεχε. Πρόσεχε. Μπράβο ρε, μπράβο, μπράβο, μπράβο Άρια, μπράβο κοριτσάρα μου. Έλα μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Γκρέτα, έλα. Μπράβο, άστε, μπράβο, άστε, μπράβο. Έλα, έλα. Έλα, πούστη. Μπορεί και να την πήρα. Έλα, μπράβο, μπράβο, την πήρα. Έλα, έλα, εδώ, μπράβο. Μπράβο, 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 έλα, έλα, κρατά. Μπράβο ρε μπος, μπράβο αγόρι μου. Πάρ' την αποστολή. Μπράβο ρε μπος. Μπράβο. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Μπράβο, Άρια.
Δυο μαζί ζευγάρι. Μπράβο. Μπράβο. Δω. Άρια. Έλα πως. Φέρτο. Μπράβο. Άστο. Άστε. Πάμε στην Άρια. Έλα Άρια. Έλα μπράβο. Φέρτο μπράβο την Άρια. Κι αν μη φαίνεται στην κάμερα πρέπει να φαίνονται οι τρεις μαζί. Πρέπει να ήταν τρεις. Έλα. Μπράβο Άρια, δω. Έλα μπράβο την Άρια, εδώ Άρια. Μπράβο ρε μποσάρα, μπράβο ρε παιχταρά μου. Μπράβο, τέταρτο που είναι. Μπράβο ρε. Μία αριστερά, μία δεξιά. Ζευγάρι. Την πήρα τη μία. Μπράβο πως που το. Πάω στη φέρμα. Αν γίνει μπήκα στην είδα, σηκώθηκε. Εγώ έξω και έφυγε 50 μέτρα από το σιγά. Εκτός αν είχαμε χώμα. Αγαπημένο μέτρο. Άιζα. Και πρέπει να την πήρα. Έλα ρε κοίτσι, πού το. Φέρ' την Άρια. Έλα. Τι με έχει κάνει. Έπεισε. Κοίτα πάλι μπλοκή, κοίτα. Μπράβο ρε Άρια.
Πίσω όμως νομίζω. Πάμε να δούμε. Πάμε. Όχι να ακούστε. Αυτή ήταν που σηκώθηκε ο κάτω. Δεν μπορεί. Αυτή που ήταν εδώ από κάτι. Ακούστε. Εσύ που εγώ πια είσαι. Μπράβο! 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 Μπράβο ρε μπόσε! Μπράβο γόρι μου! Μπράβο σου! Μπράβο! Εδώ. Αυτό είναι άλλο πουλί. Εδώ. Έλα πως, μπράβο. Βγαίνω στη θέρμα του μικρού Freedom, μόλις 9 μηνών, και από τη χαρά μου κοντεύω και να χάσω την μπεκάτσα. Ευτυχώς όμως στο τρίτο όπλο έπεσε. Όχι ρε. Όχι Γιώργο. Όπα έπεισε. Μπράβο ρε.
Να την. Γάμισου. Όπου θα πιω μου την έβαινε. Έπεσε το πρώτο. Για σήμερα. Μπράβο. Έλα. Μπράβο. Κουμπάρε ο μικρός. Και εδώ είναι η πρώτη έξοδος του Freedom. Μπράβο ρε. Μπράβο. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο, μπράβο. Έλα πώς. Μπράβο ρε Λεβέντη μου. Μπράβο ρε, μπράβο και εσένα μικρέ. Έλα, μπράβο, πώς. Μπράβο αγόρι μου. Φέρ' το. Φέρ' το σημαίνει εδώ είπα. Μπράβο, άστο, εδώ. Μπράβο μπουσάρα, μπράβο. Άστε. Έλα εδώ είπα. Πώς. Άστο, μπράβο. Ο μόλις 9 μηνών Freedom αρχίζει να παίρνει πρωτοβουλίες. Ένας πολλά υποσχόμενος σκύλος για το νερό της ηλικίας του. Όχι που εκεί. Την πήρα ρε. Μπράβο ρε Freedom, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Λεβέντη μου. Την πήρα. Τι γίνεται. Πού του. Οπ. Πού είναι, με τραβάει. Άντε εκεί το που είναι. Μπράβο την Άρια. Μπράβο ρε είπα κι εγώ. Μπράβο. Άντε μπράβο. Μπράβο ρε Freedom. Μπράβο. Όπα. Άντε, έζησε μπροστά. Ποιος που είναι? Δεξιά μου. Αχα, τον είδα του σκύλου. Νομίζω την πήρα, Αποστόλη. Πρέπει να την πήρα αφού βλέπω βάρεις στον ένα του εκεί. Κάτσε, μπράβο ρε boss. Μπράβο ρε boss. Αν την πήρα, οπ. Να, εκείνη ο boss τώρα πρέπει να την βρει. Πού τα αγόρι μου? Εδώ, να. Οπ. Να την πήρα. Μπράβο ρε, μπράβο boss, μπράβο bossάρα μου. Μπράβο, πάρ' το κρατά, έλα, φέρ' το. Μπράβο ρε boss.
Μπράβο, έλα, κράτα. Εγώ κράτα. Έλα, είπα. Μουσόη, φώναξε την. Έλα, τον κράτα. Μπράβο, έλα, μπράβο. Εδώ, φέρ' του. Μπράβο, κράτα. Μπράβο. Λίγα μέτρα όμως μακριά, τα σκυλιά εντόπισαν και πάλι την μπακάτσα. Άντε, μπράβο. Μα λέω κι εγώ. Μπράβο, άρια. Όχι ρε μαλάκα. Την πήρα ρε, δεν. Κοίτα, άντε. Μπράβο ρε μπος. Μπράβο, έλα εδώ αγόρι μου, έλα. Μπράβο ρε. Είπα κι εγώ, έλα εδώ. Μπος, έλα, φέρ' του. Μπος, έλα αγόρι μου, άντε. Έλα εδώ. Εδώ είπα, μπος, άντε. Μπράβο τα αγόρι. Μπράβο. Άστε διάλογο. Για εδώ, την πήρα.
Εδώ, την πήρα. Μπράβο ρε παιχτάρα. Μπράβο ρε. Μπράβο, την πήρα. Μπράβο ρε boss. Μπράβο. Εδώ, απόρτ. Πάρ' το, μπράβο. Να την. Μπράβο ρε παιχτάρα μου, μπράβο. Μπράβο boss, να την. Πάρ' τη λεβέντη μου. Φέρ' το αγόρι, φέρ' το, μπράβο ρε. Έλα, μπράβο σου, εδώ. Γεια σου, έλα. Φέρ' το, εδώ είπα. Μπράβο σου. Μπράβο, αυτός. Μα είπα κι εγώ σήμερα. Είναι δυνατόν. Με Μίτσο και Θόδωρα. Μπράβο λεβέντη μου. Μπράβο. Πέρα την πήρα, να βγαίνω στη σειρά. Την πήρα. Και ένα δωράκι από την Άρια. Βαρημένη, φάσα βαρημένη βρήκε. Έλα. Μπράβο την Άρια, μπράβο Γκρέτα. Πουτάνα. Μπράβο Άρια. Έλα εδώ το κρούτσο. Έλα Γκρέτα, έλα. Έλα εδώ. Α, γίνονται και αυτά. Μπράβο. Έλα, άστα. Μπράβο Άρια.